Δεσποινισανούλα. Α, ήρθε η ώρα να φύγει ο μπαμπάς. Ναι. Πάω να φέρω την τσάντα του. Α, συγγνώμη. Έβαλα μέσα ότι θα χρειαστεί αυτές τις μέρες ο κύριος Άλεξ, να προσέχετε, Α, 4 μέρες στην Αθήνα και να είμαστε πάλι. Δεν θα καθίσει όλη τη διάρκεια του συνεδρίου, όσο χρειάζεται να κάνει τις ανακοινώσεις και να συζητήσει λίγο με τους άλλους γιατρούς. Έπειτα δεν του μένει καιρός να ψυχαγωγηθεί καθόλου. Να τον προσέχεις. Μέσα είναι ο λόγος που θα βγάλει ο μπαμπάς στο συνέδριο. Μόνο στα χέρια του θα τον παραδώσω. Μάλιστα. Πάω να τον φωνάξω. Ανούλα, έχει πελάτη μέσα. Μπορεί να έρθει κι άλλη μέρα, ο μπαμπάς θα χάσει το αεροπλάνο του. Δεν έχω ξαναδεί παιδί να αγαπάει τόσο τον πατέρα του. Μα και εκείνος τη λατρεύει. Από τον καιρό που πέθανε η γυναίκα του, αφοσιώθηκε σε αυτήν κι ούτε σκέφτεται να ξαναπαντρευτεί. Κύριε Βελίδη, δεν πρέπει να ανησυχείτε. Δεν είναι τίποτα σοβαρό. Ευχαριστώ, γιατρέ μου. Ευχαριστώ. Κατάλαβα. Παπά, θα χάσει το αεροπλάνο σου. Έλα γρήγορα, ο Τέλης σε περιμένει. Καλημέρα σας, κύριε Βελίδη. Η κορούλα σας, κύριε Μαρά, είναι άξια να μου τις βρέξει αν γίνω αιτία να χάσετε το αεροπλάνο σας. Α, τι λέτε, κύριε Βελίδη, ήμουν σίγουρη ότι τελειώσατε. Χρυσό μου. Ναι, αγάπη μου, τελειώσαμε. Ερχόμουν. Χαίρετε, κύριε Βελίδη, και μόλις γυρίσω θα σας τηλεφωνήσω. Ευχαριστώ, γιατρέ. Χαίρετε. Έδωσε στον Τέλη την τσάντα σου. Μέσα έβαλα το λόγο σου για το συνέδριο. Ρίξε του μια ματιά. Ναι, νοικοκυρούλα μου, να μείνεις ήσυχη. Έλα, πάμε. Έλα. Παπά, έλα να σου δείξω κάτι. Τι? Έλα. Κοίτα, μπαμπά. Δεν είναι όμορφο. Μόνη μου το φτιάξα. Ναι, κοριτσάκι μου. Ωραίο είναι. Αγαπιόσαστε πολύ με τη μαμά, μπαμπά. Ναι, πάρα πολύ. Είσαστε πολύ ευτυχισμένοι, Η μαμά σου ήταν η μεγαλύτερη ευτυχία που είχα στη ζωή μου. Και όταν γεννήθηκες εσύ, δεν ήθελα τίποτα άλλο πια. Μπαμπά, μπόρεσα να την αντικαταστήσω καθόλου? Ναι, αγάπη μου. Εσύ είσαι η μοναδική μου ευτυχία από τότε που την έχασα. Μπαμπά, πάμε με παθαριήσεις. Να προσέχεις, μπαμπά, να μην κουράσαι και να κοιμάσαι νωρίς. Να ντύνεσαι καλά, γιατί στην Αθήνα το κρύο είναι ψηλό. Ναι, κυρία μου. Θα κάνω όπως μου λέτε. Καλημέρα, γιατρέ. Πώς από εδώ? Είδα από τον κήπο πως έφευγες και βγήκα να σε χαιρετήσω. Ευχαριστώ πολύ. Καλό ταξίδι. Καλό Γεια ταξίδι, σας. καλό ταξίδι. Γεια σου, κοριτσάκι μου, και θα σου τηλεφωνήσω μόλις φτάσω. Καλό ταξίδι, μπαμπά. Καλό ταξίδι. Γεια σου, μωρό μου. Γεια σου. Μπαμπά, να προσέχεις, έτσι. Πρόσεξε να μην κρυώσεις, να βάζεις το πουλόβερ σου. Τα βράδια να κοιμάσαι νωρίς. Στο καλό, ταξίδι. στο καλό. Συγχαρητήρια, ήταν υπέροχο. Μπράβο, Άλκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο, Άλκη, είσαι υπέροχος. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Πρώτη φορά άκουσα τον καθηγητή Δαμπέρση να λέει ότι άκουσε τόσο σπουδαίες ανακοινώσεις από τόσο νέον επιστήμονα. Συγχαρητήρια, Άλκη μου. Αυτή τη Συγχαρητήρια. φορά η Θεσσαλονίκη τους έβαλε τα γυαλιά. Τι θα κάνεις τώρα? Λέω να πάω κάπου να φάω και μετά να κοιμηθώ. Αύριο φεύγω. Τάσου, τότε θα σε πάμε εμείς σαν Αθηναίοι κάπου Βέβαια. που έχει καλό φαΐ, Ναι. καλό κρασί Ναι. και τραγούδι. Ωραία. Προπαντός τραγούδι, Θα έρθεις μαζί μας, θα έρθεις.
Έσβησαν τα αστέρια του ουρανού και η λύπη σκότισε το νου. Έφυγε απ' τα χείλη μας το χαμογέλο μας. Πάνε οι ελπίδες μας, πάει το όνειρό μας κι όλα γίνανε σιωπή. Κράτα μου το χέρι μου σφιχτά και τους στεναγμούς σου δυνατά κι έλα να πατήσουμε δίχως να σταθούμε στο σκοτάδι το βαθύ, ψάχνοντας να βρούμε για τη δίψα μας νερό. Καλησπέρα σας. Περάστε. Μπορώ να κάνω ένα τηλεφώνημα, παρακαλώ? Από εδώ. Ευχαριστώ. Κι αν σκληρά η μοίρα μας χτυπά, κι αν η τύχη δεν μας αγαπά, στο μεγάλο δρόμο μας που η καρδιά τον ξέρει, έλα να βαδίσουμε όμορφο μου αστέρι, κάποιο τέρμα θα βρεθεί. Είναι η στράτα σου στενή κι απέραντος ο δρόμος, για Βατικάνε υπομονή, υπομονή, και μη σε πιάνει τρόμος. Για Βατικάνε υπομονή. Ναι, κοριτσάκι μου. Ο μπαμπάς σου είναι μια χαρά. Μην ανησυχείς. Αύριο θα έρθω. Σου στέλνω πολλά φιλάκια, Έτσι. Γεια σου. Ήμωσαν τα πέρατα στο γρήγορα περπάτα, γιατί θα μείνεις μοναχός, αχ μοναχός, στις ερημιάς τη στράτα. Γιατί θα μείνεις μοναχός, αχ μοναχός, στις ερημιάς τη στράτα. Ελπίδα δεν υπάρχει πια,
και απονιά και απονιά. Παντού έχει απλώσει. Αφήστε με να ταράσω. Σε λίγο θα τη φέρουν. Η κατάσταση ήταν άσχημη, αλλά η εγχείρηση πέτυχε απόλυτα. Ναι. Α, να σας δώσω τα πράγματά της. Ευχαριστώ. Τι σας είναι η κυρία, συγγενή σας? Η κυρία είναι η γυναίκα μου. Ναι. Είναι η γυναίκα μου, η Ελίκη. Η μητέρα της Ανούλας. Είναι μια φρικτή ιστορία άτυχων συμπτώσεων και κύριος φταίχτης είμαι εγώ. Πριν 7 χρόνια βρισκόμουν στην Αθήνα, ψάχνοντας για δουλειά. Ήμουνα στην αρχή της καριέρας μου. Μια βραδιά, μια τρελοπαρέα, συνάδελφοι, με πήγαν σε κάποιο κέντρο. Ήταν πολύ ωραία. Ναι, πράγματι. Μας έφερε ένα από τα καλύτερα ποτά που έχουμε. Εμείς φέραμε ένα φύλλο Θεσσαλονικιό για το καλό στο κρασί. Κοίτα μας ρε ζηλέψεις, τι λέτε κύριε Πέτρο. Εσείς σαν γιατροί μπορεί να διατάζετε διάφορα φάρμακα για τις αρρώστιες. Εγώ όμως συνιστώ για όλες τις ασθένειες τα καλά μας τα κρασιά. Αλλά μας τη συνταγή. Μπράβο. Όλα αυτά καθήκαν και γινήκανε βοριάς. Το καλοκαίρι έφυγε και ήρθε ο χιονιάς. Χάθηκε το φεγγάρι μες στα σύννεφα τα βαριά. Ήρθε ο καημός στα χείλη και η νύχτα μες στην καρδιά. Έγινες κλάμα και λιγμός, βαρύς καημός και στεναγμός. Τα χείλη σου πικρό φιλί που μου πικράναν τη ζωή. Έγινες κλάμα και λιγμός, βαρύς καημός και στεναγμός. Τα χείλη σου πικρό φιλί που μου πικράναν τη ζωή. Χτύπησες. Ναι. Στήριξα πάνω μου.
Εκτοπίστηκε κιόλας. Πρέπει να πας σπίτι. Δεν μπορείς να ξαναεμφανιστείς. Ναι, αδύνατον. Πονάω πάρα πολύ. Μια στιγμή. Αντώνη! Αντώνη! Τι είναι, Η Δεσποινής Αλίκη δεν είναι καλά. Φώναξε μου το αφεντικό. τι έγινε, τι έπαθε? Χτύπησε πολύ το πόδι της. Είναι χάλια. Πρέπει να πάει σπίτι της. Για στάσου, στην αίθουσα είναι κάτι γιατροί. Θα της πούν τι πρέπει να κάνει. Για περιμένετε. Εκείνη η νόστιμη που τραγουδούσε πριν. Ναι. Θα πάω εγώ. Γιατί δεν θα πας εσύ? Θα το παίξουμε κορονογράμματα. Να το παίξουμε. Έλα. Άρα θα πάω εγώ, κύριε. Τυχεράκια, άντε. Από εδώ, γιατρέ, περάστε. Χαίρετε. Χαίρετε. Γιατρέ, η Δεσποινής Αλίκη. Εμένα με συγχωρείτε. Άλκης Μαράς. Μου επιτρέπετε? Α, ναι. Φοβάμαι πως θα σας βάλω σε κόπο. Πριν τα αγγίξουμε θα πρέπει να βγάλουμε μια ακτινογραφία. Τώρα. Μα... Και εσύ πρέπει να πας στην ορχήστρα πάλι. Μπορώ να σε εξυπηρετήσω εγώ αν μου επιτρέπετε. Θα σας πάω πρώτα στην κλινική που εργάζομαι και εν συνεχεία στο σπίτι σας. Είσαστε πολύ καλός, μα... Πήγαινε Αλίκη και μετά τη δουλειά θα περάσω να δω πως είσαι. Κύριε Κώστα, σας ζητούν στην ορχήστρα. Γρήγορα. Έρχομαι. Φεύγω. Και ευχαριστούμε κύριε Μαρά. Παρακαλώ. Γιατί είσαστε φοβισμένοι? Ελάτε. Ελάτε να πηγαίνουμε σιγά σιγά. Μη φοβάστε. Η μόνη λύση. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω. Με το να μην κουράσετε τουλάχιστον 3 μέρες το πόδι σας. Ευτυχώς ήταν ένα απλό χτύπημα. Σας το υπόσχομαι. Δεν είπαμε πως έχουμε τη λύση. Αυτή είναι η πόρτα. Ωραία είσαστε εδώ. Μόνοι σας μένετε? Ναι, μόνη μου. Έχω όμως μια πολύ καλή σπιτονικοκυρά που μου παραστέκεται σε όλα. Δυστυχώς όμως τώρα είναι αργά και έτσι δεν είναι εδώ για να σας προσφέρω κάτι. Επομένως, να φύγω. Μάλλον. Εντάξει. Θα μου επιτρέψετε να περάσω αύριο να σας δω? Ελάτε. Καληνύχτα. Μου κάνετε τη χάρη να πείτε στη σπιτονικοκυρά μου να έρθει να με βοηθήσει να πέσω? Πού είναι το διαμέρισμά της? Νομίζω ότι τώρα είναι πίσω από την πόρτα. Γιατρέ, ήρθατε στην ώρα. Ετοιμαζόμουν να φύγω. Περάστε. Εσύ. Καλημέρα σας, κύριε Μαρά. Χαίρομαι πολύ που σας ξαναβλέπω. Πώς πάμε σήμερα? Πολύ καλύτερα. Αυτό ακριβώς έλεγα στην Αλίκη. Ουδέν κακόν, αμυγές καλού. Θα ξεκουραστεί καλά αυτές τις ημέρες. Έτσι θα ξεκινήσουμε τον άλλο μήνα την τουρνέ μας με κέφι. Θα γυρίσουμε όλη την Ελλάδα. Θα φύγετε? Έχουμε προγραμματίσει μια τουρνέ για τον άλλο μήνα. Θα έχουμε μεγάλη επιτυχία. Θα δεις. Ναι. Εμένα να με συγχωρείτε, γιατρέ.
Γεια σου, Αλίκη. Γεια σου. Αντίο, γιατρέ. Χαίρετε. Γεια σου, κυρία Κατίνα. Γεια σου, γεια σου. Να σου γυρίσω λίγο, Αλίκη μου. Ευχαριστώ, κυρία Κατίνα. Τραγουδάτε πολλά χρόνια. Ω, ναι, αρκετά. Από τότε που έχασα τους γονείς μου. Ο πατέρας μου ήταν περίφημος μουσικός. Μα δεν γνώρισε ποτέ του τη δόξα. Κι έτσι, όταν έμεινα μόνη έπρεπε να δουλέψω για να ζήσω. Και ο Κώστας? Ο Κώστας ήταν φίλος του μπαμπά και μου στάθηκε περισσότερο από συγγενής όλα αυτά τα χρόνια. Χωρίς αυτόν δεν ξέρω τι θα έκανα. Του χρωστάω πάρα πολλά. Και εγώ νόμιζα ότι... Όχι! Ένας καλός φίλος. Ένας χρυσός άνθρωπος. Μα βέβαια, φαίνεται. Είναι πολύ καλός. Πώς πάμε, πάμε καλά? Δοκίμασες να το πατήσεις? Ναι, τα κατάφερα λίγο. Αύριο πιστεύω πως θα μπορώ να βαδίσω μια χαρά. Μπράβο, εντάξει. Αύριο θα έρθω να σε ρω. Μου επιτρέπεις να σου μιλάω στον ενικό? Ω, ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, θα έρθω αύριο και θα τα πούμε, έτσι? Ναι. Φεύγω τώρα, να σε αφήσω να ξεκουραστείς και την κυρία Κατίνα να κάνει τη δουλειά της. Γεια σου, Αλίκη. Γεια σου, Άλκη. Αχ, νιάτα. Δεν θα μου θυμώσεις αν σου πω πως χάρηκα που χτύπησες το πόδι σου. Χάρηκες? Χωρίς αυτό δεν θα σε γνώριζα. Αλίκη, κοίταξέ με. Θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Πρέπει να με απαντήσεις χωρίς να βιαστείς και με κάθε ειλικρίνεια. Ναι. Την αγαπάς πολύ τη δουλειά σου? Μα και βέβαια την αγαπώ. Να είσαι σίγουρος πως αν δεν την αγαπούσα δεν θα την έκανα. Ο Κώστας λέει πως θα έχω μεγάλο μέλλον στο τραγούδι. Άσε τον Κώστα. Και πες μου ακόμα κάτι. Αν κάποτε παντρευτείς, θα πάψεις να εργάζεσαι? Δεν ξέρω. Εξαρτάται. Επ' αυτού θα συνεννοηθώ με τον σύζυγό μου. Όταν το βρω. Εγώ δεν θα άφηνα ποτέ τη γυναίκα μου να εργάζεται. Ποτέ. Καλά, ντε, μη θυμώνεις. Θα συνεννοηθείς κι εσύ επ' αυτού με τη σύζυγό σου. Όταν τη βρεις. Έλα τώρα να περπατήσουμε λίγο. Είναι τόσο ωραία εδώ πέρα. Και πρέπει να σου είμαι ευγνώμων που με έφερες. Αλλιώς θα ήμουν κλεισμένη όλο στο σπίτι. Δεν τον βλέπω ωραίο τον περίπατό σου έτσι. Μόνον έτσι. Βγήκαν οι γλάτρεις στη στεριά, φούρτου να βρω πλήναει. Το πετυχιό στα πέλαγα και στην καρδιά πονάει. Αχ, Παναγιά
Ακολουθώ τόση ώρα και δεν μπορώ να καταλάβω ένα πράγμα. Αφού αγαπιόσαστε, γιατί δεν το λέω ένας τον άλλον? Κυρία Κατίνα. Μα τόσο παιδιά είστε κι δυο. Και εγώ όταν αγάπησα το συγχωρεμένο το Μίτσο μου, μικρή ήμουνα. Μα ήμουνα αποφασιστική. Μίτσο, του είπα, μ' αγαπάς, αγαπώ. Άντε να παντρευτούμε, να ξεμπερδεύουμε. Και παντρευτήκαμε και ησυχάσαμε. Άλλον Θεός μου τον πήρε γρήγορα. Ήταν καλός άνθρωπος γι' αυτό. Κυρία Κατίνα, έχεις δίκιο. Μα τον Άλκη δεν τον ξέρω ακόμα. Δεν το ξέρεις ακόμα. Τι θες να μάθεις? Γιατρός είναι. Νέος βέβαια. Χωρίς σταθερή δουλειά. Μα καλός και εργατικός. Κι όμορφος. Λίγο ζηλιάρης μου φαίνεται πως θα γίνει. Αλλά εσύ δεν είσαι από αυτές που δίνουν αφορμές? Εγώ με το συγχωρεμένο το Μίτσο μου είμαστε. Γελάς, μαϊμού. Γιατί γελάς? Σε ζαλίζω, Μα σ' αγαπώ γι' αυτό. Και θέλω να σε δω ευτυχισμένη. Και αυτός ο γλυκούλης Θεσσαλονικιός μου φαίνεται ένα και ένα για σένα. Γλυκούλης Θεσσαλονικιός. Την αγαπώ. Αυτό είναι. Την αγάπησα από την πρώτη στιγμή που την είδα. Είναι το κορίτσι που θέλω να έχω πάντα δίπλα μου. Η γυναίκα μου. Δεν πρέπει να την αφήσω να φύγει. Όχι. Πρέπει να της μιλήσω. Αλίκη, κορίτσι μου. Αλίκη. Άλκη. Τι συμβαίνει? Αλίκη. Θες να παντρευτούμε? Νόμιζα πως έγινε κάτι κακό. Κώστα, είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη. Δεν χαίρεσαι γι' αυτό? Μα βέβαια, κορίτσι μου. Ένα σκέφτομαι που δεν βρήκα ακόμα ποια θα σε αντικαταστήσει στην τουρνέ. Πρέπει να φύγω τη Δευτέρα και ακόμα δεν βρήκα καμιά. Μα δεν είπες πως θα πάρεις τη Ροδίου? Είναι πολύ καλή. Μάλλον εκεί θα καταλήξω. Όμως είχα συνηθίσει εσένα. Θα μου λείψεις. Και εμένα θα μου λείψεις, Κώστα. Και θέλω να μου υποσχεθείς ότι θα άρχισε να μας βλέπεις τακτικά. Έτσι? Έτσι. Έλα, Κώστα, να μπούμε στην επιτυχία της τουρνές. Εύχομαι στο όμορφο ζευγάρι των φίλων μας κάθε ευτυχία και ποτέ τη ζωή τους να μην τη σκεπάσει η παραμικρή σκιά. Να ζήσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Άντε τώρα, αρκετά. Καιρός να πηγαίνουμε. Καιρός να τους αφήσουμε μόνους. Και πάλι ευχόμαστε κάθε ευτυχία. Ευχαριστούμε. Γεια σου, κύριε Κατίνα μου, γεια σου. Γεια σας, γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας, Αλικούλα μου. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Είστε καλά, ευχαριστούμε και στα δικά σας. Πώς σε λένε, αγάπη μου? Αλίκη. Αλίκη τι? Αλίκη Μαρά. Έτσι άρχισαν οι όμορφες και ευτυχισμένες μέρες. Στα 2 χρόνια που πέρασαν, ένα τρισχαριτωμένο κοριτσάκι ήρθε να συμπληρώσει την ευτυχία μας. Η Ενούλα μας. Δεν ήθελα τίποτα άλλο πια από τη ζωή. Αν πήγαιναν και οι δουλειές μου καλά. Όμως η Αλίκη τα κατάφερνε και είμαστε ευτυχισμένοι. Γεια σου, Αλίκη. Μωρό μου,
μωρό μου. Είναι κουκλί. Κουκλάκι. Μια χαρά μου είσαι. Καινούριο είναι το φόρεμα. Ναι, το όρεψα μαζί με την κυρία Κατίνα, σ' αρέσει? Ό,τι και αν φοράς εσύ μ' αρέσεις. Μα θα ήθελα να μπορούσα να σου πάρω ό,τι ωραιότερο υπάρχει στον κόσμο. Γιατί, αγάπη μου, δεν θέλεις να εργαστώ? Με το πιάνο που ξέρω μπορώ να... Σου έχω πει πως δεν θέλω να ξαναμιλήσουμε για αυτό το ζήτημα. Δεν θα αργήσουμε να τακτοποιηθούμε. Ίσως γίνει και κάτι με το ζήτημα της Αμερικής. Θα είναι σπουδαίο για μας. Αγάπη μου, δεν το κάνω για μένα. Εσύ δεν θέλω να στενοχωριέσαι. Εγώ είμαι ευτυχισμένη όπως κι αν είμαστε. Ζήτησα άδεια να φύγω 2 ώρες νωρίτερα γιατί έχει τα γενέθλιά της η κόρη μου. Και θέλω να της ετοιμάσω κάτι. Θα έρθεις κι εσύ, έτσι? Μπορώ να λείψω από τα γενέθλια της κόρης σου. Δεν θα μου ξαναπείς καλημέρα. Χαζομπαμπά. Αλήθεια, δεν μου λες. Είπες την Αλίκη για την Αμερική, Όχι ακόμα, απόψε θα της το πω. Ωραία. Αυτή. Μάλιστα. Μερσή. Να την είναι. Απέναντι. Πού? Να, της από το περίπτερο. Να την. Την έχω στα μπάρι. 3 φορές τη βδομάδα την περιμένει μια κούρσα εδώ και σε 2 ώρες την ξαναφέρνει πίσω. Να, βλέπεις τα μάξι. Ορίστε. Ποιος ξέρει ποιος είναι ο φίλος και κρύβεται. Μπορεί να είναι κανένας παντρεμένος. Ή αυτή να είναι παντρεμένη. Όπως έχει γίνει ο κόσμος, χρυσή μου τώρα, τρέχα γύρευε. Τα πακέτα σας, κύριε. 340 δραχμές. Έχετε τίποτε, κύριε? Όχι. Μήπως θέλετε λίγο νερό? Όχι, όχι. Πού είναι η μαμά Άνουλα? Άτα βάβα. Εσείς, κύριε Άλκη, νωρίς σήμερα. Πού είναι η Αλίκη? Έχει βγει έξω, θα έρθει σε μια ώρα. Δεν σας περιμένει τόσο νωρίς? Βγαίνει τακτικά τα απογεύματα μόνη της, Μα, κύριε Άλκη, Λέγε! 3 φορές τη βδομάδα. Δεν μου λέει που πάει, μόνο με φωνάζει να προσέχω το παιδί. Είναι πολύς καιρός. Θα είναι 7-8 μήνες. 7-8 μήνες. Ίσως και περισσότερο, Πάρ' το παιδί και πήγαινε το στο σπίτι σου. Όποιος και να σου έρθει να του πεις πως η γιορτή δεν θα γίνει. Βρες μια δικαιολογία, οποιαδήποτε. Δεν με ενδιαφέρει. Πού ήσουν? Μα δεν καταλαβαίνω. Πού ήσουνα? Άλκη. Πάρνη! Πάρνη! Δεν καταλαβαίνεις. Δεν καταλαβαίνεις. Παλιοβρώμα! Άλκη, στάσου, κάνεις λάθος. Λάθος! Τώρα εξηγούνται όλα. Τα φορέματα που δήθεν ήθελες να ράψεις μόνη σου. Τη βοήθεια που ήθελες να μου δώσεις. Δεν πρόκειται να με ξαναδείς. Ούτε εμένα, ούτε το παιδί σου. Άλκη, στάσου, Άλκη. Άλκη, θα σου αρχίσω, Άλκη. Κάνεις λάθος. Το παιδί μου. Άλκη. Λούλα. Τρέξε, προφτάσέ τον. Πού είναι το παιδί μου, πού είναι? Το πήρε και έφυγε. Συγχωρά μου, τι σας βρήκε. Να το βρω, πού να πήγε το παιδί μου. Κάτσε ένα λεπτό, Νίκη μου. Πού θα πάει, κάτσε να δούμε. Πού ήσουνα, πού νομίζεις πως γύριζες?
Είναι τόσο περήφανος. Δεν ήθελε να δουλέψω και δεν τα φέραμε βόλτα. Βρήκα 2 κοπέλες από καλό σπίτι και τους παρέδιδα μαθήματα πιάνου 3 φορές τη βδομάδα. Το κράτησα κρυφό γιατί ήξερα πως θα θύμωνε. Δεν φανταζόμουν πως θα γινόταν αυτό. Μα δεν μ' άφησε να μιλήσω. Τι μπορεί να του είπανε? Είναι τόσο εύκολο να το διαπιστώσει. Μπορεί να ρωτήσει. Πώς μπόρεσε να πιστέψει κάτι τέτοιο για μένα? Πώς μπόρεσε να μου φέρθει έτσι? Και το παιδί μου? Πού το πάει το παιδί μου? Πρέπει να το βρω. Στάσου, παιδάκι, πού θα πας αυτά τα χάλια? Νύχτωσε κιόλας. Θα βγω εγώ, στάσου. Όχι, όχι, εσύ δεν ξέρεις. Έπειτα ο Άλκης δεν έχει συγγενείς εδώ. Μπορεί να φύγει τη Θεσσαλονίκη να από εκεί. Πρέπει να προλάβω. Πώς είναι σήμερα, γιατρέ μου? Πολύ καλύτερα. Αλλά η ψυχική της κατάσταση είναι άσχημη. Αν είχε τουλάχιστον το παιδί της κοντά της, 10 μέρες τώρα όλο αυτό γυρεύει. Κάνουμε ό,τι μπορούσαμε, γιατρέ μου. Ο κύριος Κώστας έστειλε κι άνθρωπο στη Θεσσαλονίκη. Μα κανείς δεν τον είδε πουθενά. Ούτε αυτόν ούτε το παιδί. Χτες αναγκάστηκε να πάει στην αστυνομία. Αύριο θα δούμε τι θα μας πούνε. Καλά. Θα ξαναπεράσω αύριο το πρωί. Αντίο. Χαίρετε. Τι έγινε, κύριε Κώστα μου, τι έμαθες? Έχει φύγει για την Αμερική με το παιδί εδώ και 5 μέρες. Με το αεροπλάνο. Από καιρό φρόντιζε για μια δουλειά στην Αμερική, αλλά σε κανένα δεν είχε πει πού και τι. Δεν θα είναι καθόλου εύκολο να τον ανακαλύψουμε. Και θα χρειαστούμε και χρήματα και... Δεν θα χρειαστεί τίποτα. Μα Αλίκη, για το παιδί. Το παιδί μου το πήρε. Χωρίς να ρωτήσει τίποτα. Χωρίς να μάθει τίποτα. Μου το κλέψε. Το χάσα. Δεν έχω πια τίποτα. Πόσο το μισώ. Να ξέρατε πόσο το μισώ. Αλίκη μου, παιδί μου. Αρκετά, Κώστα. Αρκετά ταλαιπωρηθήκατε κι εσείς. Ο Γολγοθάς είναι μόνο για μένα. Και μόνη μου θα σηκώσω το σταυρό μου.
τα ίδια. Κάθε μέρα τα ίδια. Με το ζόρι να φάει, με το ζόρι να ξαπλώσει. Κάθεται ώρες ακίνητη, χωρίς να μιλάει. Αχ, κύριε Κώστα μου, κάτι πρέπει να κάνετε. Λοιπόν, τι θα γίνει? Θα κρατήσει πολύ αυτή η κατάσταση? Επειδή βρέθηκε ένας ανόητος στη ζωή σου, πρέπει να τη χαραμίσεις όλη? Κάποτε πρέπει να σκεφτείς λογικά. Η ζωή συνεχίζεται. Έχεις ανάγκες. Τι θα κάνεις? Πρέπει να δουλέψεις. Τα δικά μου λεφτά τελειώσανε. Μπορεί η νοικοκυριά σου να είναι καλή, αλλά κάποτε θα ζητήσει χρήματα. Έχει και αυτή ανάγκες. Και εγώ πρέπει να φύγω για να δουλέψω. Και δεν μπορώ να φύγω όσο είσαι έτσι. Ναι. Έχεις δίκιο. Πρέπει να δουλέψω. Όταν ζεις, χρειάζεσαι λεφτά. Θα έρθω μαζί σου. Θα τραγουδήσεις? Ναι. Αυτή είναι η δουλειά μου. Αυτό ξέρω να κάνω. Θα φύγουμε από εδώ. Θα πάμε τουρνέ. Και θα αλλάξουμε ονόματα. Πόσο δίκιο είχε ο Κώστας. Υπήρξε ανόητος, κακός. Όσο ζούσα στην Αμερική δεν το ήξερα ακόμη. Όμως η ζωή μου κυλούσε άχαρη και διάφορη. Αν δεν είχα την Ανούλα, δεν θα έκανα τίποτα. Γιατί δεν με ενδιέφερε τίποτα. Για χάρη της κόρης μου φρόντισα να γίνω κάτι. Για να της εξασφαλίσω τη ζωή της. Πολλοί απορούσαν γιατί δεν ξαναπαντρεύτηκα. Τους είχα πει ότι η γυναίκα μου πέθανε. Όμως εγώ δεν μπορούσα να ξεχάσω την Αλίκη. Ξαναθυμόμουν γεμάτος τύψη στην τελευταία σκηνή. Θυμόμουν τα λόγια της, τις διαμαρτυρίες της. Και κάποια μέρα δεν άντεξα. Πήρα την Άννα και γύρισα στην Ελλάδα. Αυτό είναι τα μάξι. Μάλιστα. Παπά, πώς θα μου γνωρίσεις τον Πειραιά? Θα σου γνωρίσω όλη την Ελλάδα, κοριτσάκι μου. Έχουμε καιρό. Δεν πρόκειται να ξαναφύγουμε. Σήμερα θα δεις λίγο την Αθήνα και αύριο θα πάμε στη Θεσσαλονίκη όπου θα εγκατασταθούμε. Κυριάκη! Κυρία Κατίνα. Κυριάκη μου, τι γίνηκατε? Γιατί το κάνετε αυτό τότε? Αν ξέρατε, φέρθηκατε πολύ άσχημα και είχατε άδικο. Κυρία Κατίνα, η αλήθεια είναι ότι μετάνιωσα. Αλλά τι εννοείτε λέγοντας ότι είχα άδικο? Μαθήματα, Κυριάκη μου. Μαθήματα παρέχει η Αλίκη κρυφά από εσάς. Γιατί δεν την αφήνετε να δουλέψει. Μαθήματα πιάνουν για να σας βοηθήσει. Μπορείτε να το ξακριβώσετε. Και εσείς φερθήκατε. Πού είναι τώρα? Δεν ξέρω τίποτα. Αρρώστησε τότε. Κόντεψε να πεθάνει. Και μετά την πήρε ο κύριος Κώστας και έφυγε. Από τότε δεν τους ξανάδα. Μπαμπά, έλα, τα φόρτωσαν τα πράγματα. Έρχομαι. Είναι η Ανούλα σου. Στάσου, κυρία Κατίνα. Η μικρή νομίζει πως η μητέρα της είναι πεθαμένη. Θα ψάξω να τη βρω, θα τη βρω και θα την κάνω ευτυχισμένη. Θα προσπαθήσω να την κάνω να ξεχάσει. Πρέπει να με συγχωρέσει, το καταλαβαίνεις? Δεν τη βρήκα. Μέσα σε αυτά τα 6 χρόνια λες κι άνοιξε η γη και την κατάπιε. Κανείς δεν την είδε. Κανείς δεν είχε ακούσει τίποτα. Ούτε για αυτήν ούτε για τον Κώστα. Πόσο σκληρά τιμωρήθηκα. Με πνίγαν οι τύψεις και η ντροπή. Ο πόνος και η αγωνία. Και έπρεπε να κρύβομαι κι από την Άννα που με λάτρευε και με πίστευε σαν Θεό. Πέρασε ένας χρόνος χαμένος. Άρχισα κι εγώ να πιστεύω πως η Αλίκη μπορεί να πέθανε. Μόνη, κάπου με το παράπονο της αδικίας στην καρδιά. Ώσπου τη βρήκα.
Κάθε φορά που παρουσιάζεσαι μπροστά της, μόνο κακό της κάνεις. Τι θέλεις πάλι? Κώστα, δεν έπαψα ποτέ να την αγαπώ. Άλλο τόσο κακό έκανα και στον εαυτό μου. Συγχώρεσέ με. Να σε συγχωρήσω? Εγώ? Δεν θα σου αφηγήσει σε τίποτα. Γιατί η Αλίκη δεν θα σε συγχωρήσει ποτέ. Θα κάνω το κάθε τι. Θα χάσεις τα λόγια σου. Η Αλίκη δεν θα σε συγχωρήσει όχι μόνο γιατί πίστεψες ότι μπορούσε να σου φερθεί βρώμικα, αλλά κυρίως γιατί της πήρες το παιδί της. Στέρεσες από μια μάνα το παιδί της για ένα τίποτα. Το ξέρεις ότι όλη αυτή η τραγωδία έγινε για το τίποτα? Το ξέρω, Κώστα. Τα άμαθα. Και πιστεύεις πως ύστερα από όλα αυτά θα μπορέσει να ξαναγυρίσει κοντά σου? Όχι. Πιστεύω πως θα την πείσω να ξαναγυρίσει κοντά στο παιδί της. Αν ξαναγυρίσει για την Ανούλα, θα προσπαθήσω να την πείσω για την αγάπη μου. Θα προσπαθήσω να την καταφέρω να με συγχωρέσει. Μόλις γίνει καλά. Εμπρός. Έτοιμη? Ναι. Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω πάλι καλά. Κώστα, να φύγουμε, Κώστα, να φύγουμε. Αλίκη, ο Άλκης. Κώστα, είπα να φύγουμε. Αλίκη είναι έξω. Επιμένει να σε δει για 2 λεπτά. Να βγεις και να του πεις ότι σου είπα 100 φορές μέχρι τώρα. Δεν θέλω να τον δω. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Δεν νομίζω ότι... Εμπρός. Αλίκη, σε παρακαλώ. Ξέρω ότι δεν αξίζω τη συγγνώμη σου. Ό,τι και αν κάνεις έχεις δίκιο. Αλίκη. Σε αγαπώ. Αλίκη. Γνώρισα την αγάπη σου. Όπως γνώρισα και την τρυφερότητα και την κατανόησή σου. Όπως γνώρισα και την εμπιστοσύνη σου. Και δεν μου χρειάζονται. Τώρα αφήσέ με να περάσω. Δεν θες να μάθεις τι κάνει η Ανούλα? Μου είπε ο Κώστας ότι είναι καλά. Και λατρεύει τη μνήμη μου. Γιατί είμαι πεθαμένη. Τι άλλο μπορούσα να πω? Την αλήθεια. Μα δεν την ήξερα την αλήθεια, πέρυσι την έμαθα. Και δεν αμφέβαλες ποτέ. Η καρδιά σου που λες ότι μ' αγαπάει δεν σου ψιθύρισε λίγο ότι μπορεί να κάνεις λάθος. Το μυαλό σου δεν σου είπε ποτέ ότι δεν ήμουν άξια για τέτοια προσβολή. Δεν άφησες ούτε μια χαραμάδα ελπίδας για να μπορώ μια μέρα να πλησιάσω το παιδί μου. Φύγε. Αλίκη, το παιδί έχει ανάγκη από σένα. Έχει ανάγκη από τη μητέρα του. Μα δεν ξέρεις τι λες. Τι θα του πεις τώρα για μένα? Αυτό που είπες πριν, την αλήθεια. Πως φαίνεται πως ποτέ δεν αγάπησες κανένα παρά μόνο τον εαυτό σου. Και δεν σκέφτηκες πως θα δεχτεί μια παιδική καρδιά αυτή την αλήθεια. Τι θα σκεφτεί για έναν τέτοιο πατέρα. Και πως θα πάρει μια νεκρή για ζωντανή. Ακόμη ρε Άλκη, αφού σόριεσαι σε ρήπια ένα σπιτικό, προσπαθείς από τα κατεστραμμένα κομμάτια να φτιάξεις μια ευτυχία. Δεν γίνεται τίποτα. Γύρισε στο σπίτι σου. Και άφησέ με εμένα να γυρίσω στην ανυπαρξία. Σε παρακαλώ, Αλίκη. Ας κάνουμε μια προσπάθεια. Σε παρακαλώ για την Ανούλα. Δεν θες να τη δεις? Μα τι μπορεί να γίνει? Άκου. Μπορώ να τηλεγραφήσω ότι παντρεύτηκα. Κανένας δεν θα παραξενευτεί. 1000 φορές μου είχαν πει να ξαναπαντρευτώ. Η Ανούλα θα σε γνωρίσει σαν δεύτερη γυναίκα μου. Και θα σε αγαπήσει. Και θα είμαστε μαζί. Ευτυχισμένοι. Και πιστεύεις πως θα αγαπήσει μια γυναίκα που θα πάρει τη θέση της μητέρας της? Μα είσαι η μητέρα της. Δεν μπορεί να μη σε αγαπήσει. Να δεις τι χαριτωμένη που είναι. Τι έξυπνη. Είναι το πιο σπουδαίο παιδί του κόσμου. Αλίκη. Σε παρακαλώ. Κάντο για εκείνη. Εντάξει. Θα έρθω. Άκουσε όμως. Δεν πρέπει με κανέναν τρόπο να καταλάβει μικρή τίποτα. Αγωνιστώ να κερδίσω την αγάπη της σαν μια ξένη. Αν τα καταφέρω, θα μείνω. Αν όχι, θα φύγω. Ανούλα, νομίζω ότι είσαι ένα μεγάλο κοριτσάκι πια. Πρέπει να καταλάβεις ότι ο πατέρας σου είναι πολύ νέος και έχει ανάγκη από μια γυναίκα δίπλα του.
Όλοι τον πιέζαμε να ξαναπαντρευτεί. Θα δεις πόσο πιο ωραία θα είναι τώρα. Θα έχεις μια συντροφιά που θα σε βοηθά σε όλα, που θα σε αγαπά, που θα σε βοηθά. Έλα, Χρυσό μου, έλα, σήκω. Σήκω να τους υποδεχτείς. Έλα, σήκω. Πάω να τους χαιρετήσω και σε περιμένουμε. Όλα θα πάνε καλά. Τους τηλεγράφησα ότι παντρεύτηκα και έρχομαι με τη γυναίκα μου. Μας περιμένουν. Καλώς ορίσατε. Χαίρετε. Η κυρία Μέρη, η γυναίκα μου. Χαίρομαι πολύ, κυρία. Περάστε στο σπίτι σας. Πρέπει να τις εξηγήσουμε, καταλαβαίνω ότι δεν... Καλημέρα, μπαμπά. Καλώς όρισες. Καλώς ορίσατε, κυρία. Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Τι άλλο πρέπει να πω, μπαμπά? Κι εγώ χαίρομαι που σε γνωρίζω, κοριτσάκι μου. Έχουμε μιλήσει τόσες φορές για σένα με τον πατέρα σου, που είναι σαν να σε ξέρω καιρό. Δεν το ξέρα πως γνωρίζετε καιρό τον μπαμπά. Ανούλα, με την Αλίκη γνωριζόμαστε από παλιά. Και την ξανασυνάντησα τώρα στην Αθήνα και... Αλίκη σας λένε? Ναι, έχει το όνομα της μητέρας σου. Πολλές το έχουν, μα δεν έχουν καμιά σχέση με τη μητέρα μου. Και τώρα θα σας παρακαλέσω να με συγχωρήσετε. Είμαι λίγο αδιάθετη και θα ήθελα να πάω στο δωμάτιό μου. Και πάλι χάρηκα, κύριε. Με συγχωρείς, μπαμπά. Με συγχωρείτε. Ανούλα, κοριτσάκι μου, δεν τη θέλω. Δεν τη θέλω. Δεν πρέπει να τη συνεριστείτε, κυρία Μαρά. Ήταν πολύ χαϊδεμένη και πειράχτηκε με τον ξαφνικό σας γάμο. Θα συνηθίσει όμως και τότε θα δείτε ότι είναι ένα εξαιρετικό παιδί, πρικισμένο με πολλά χαρίσματα. Μην ανησυχείτε. Την αγαπώ κιόλας. Και θα κάνω το κάθε τι για να μ' αγαπήσει και εκείνη. Σας προειδοποιώ ότι δεν θα είναι εύκολο. Αγαπά πολύ τον πατέρα της και ίσως ζηλεύει κιόλας. Γιατρέ, η Αλίκη καταλαβαίνει απόλυτα την Ανούλα και θα κάνει ό,τι χρειάζεται. Να είστε βέβαιος. Δεν αμφιβάλλω για την κυρία Μαρά. Και πάλι σας εύχομαι να ζήσετε. Πηγαίνω τώρα. Ευχαριστώ, γιατρέ. Χάρηκα που σας γνώρισα. Σε ευχαριστώ για ό,τι έκανες για την Ανούλα. Τι λες, καημένε, υποχρέωσής μου. Αλίκη. Αλίκη. Πόσο μεγάλωσε. Τι όμορφη που έγινε. Ναι. Είναι σπουδαίο παιδί. Και θα σ' αγαπήσει. Θα δεις. Θα κάνω το κάθε τι. Θυμάσαι, μπαμπά, που είχαμε πάει στο θέατρο? Τι ωραία που ήταν. Μόνο που θα ήθελα να ξαναπάμε, για να μου εξηγήσει μερικά πράγματα. Βεβαίως. Μπορείς όμως να συζητάς τέτοια θέματα και με την Αλίκη. Έχει διαβάσει πολύ και ξέρει περισσότερα από μένα. Αλήθεια, κυρία? Ναι, Ανούλα. Μπορείς να με ρωτάς ό,τι θέλεις. Ευχαριστώ, κυρία. Μα γιατί λες κυρία την Αλίκη? Πώς πρέπει να τη λέω, μπαμπά? Μα μπορείς να τη λες Αλίκη. Ή και μητέρα ακόμα, μια που τώρα έχει τη θέση της μητέρας σου. Δεν πρόκειται να την πω ποτέ μητέρα. Και δεν πρόκειται ποτέ μια ξένη να πάρει τη θέση της μανούλας μου. Θα ακούτε? Ποτέ. Μπορεί να μπήκατε στο σπίτι μου, αλλά στην καρδιά μου δεν πρόκειται να μπείτε. Ποτέ. Θα είσαστε πάντα μια ξένη. Μια ξένη, θα ακούτε? Και εσύ την ξέχασες τελείως τη μανούλα. Έπαψες πια να μιλάς για αυτήν. Ξέχασες με μοιάς πόσο καλή ήταν και πόσο ευτυχισμένοι είσαστε μαζί. Τα ξέχασες όλα. Έτσι. Όλα. Εγώ όμως θα την αγαπώ πάντα. Και δεν θα την απαρνηθώ ποτέ. Ποτέ. Δεν φανταζόμουν ποτέ πως μπορεί να είναι τόσο σκληρό παιδί. Δεν είναι σκληρή. Η
Υπερασπίζεται τη μνήμη της μητέρας της όπως την έμαθες. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Έχω πολύ υπομονή. Μόνο που είναι πολύ πικρό. Πολύ πικρό να την ακούω να με φωνάζει ξένη. Ανούλα, έλα να πιεις το γάλα σου. Αμέσως. Μήπως θέλεις κι άλλη ζάχαρη? Όχι, ευχαριστώ. Δεν σ' αρέσουν τα γλυκά? Θα σας φανεί περίεργο, αλλά δεν τα πολύ τρώω. Δεν μου φαίνεται περίεργο. Είχα κάποτε κι εγώ ένα κοριτσάκι που κι αυτό δεν τα πολύ έτρωγε τα γλυκά. Είχατε ένα κοριτσάκι? Εσείς? Ναι. Και πού είναι τώρα? Το χάσα. Πριν πολλά χρόνια. Α, με συγχωρείτε, κυρία. Έπρεπε να το καταλάβω. Δεν πειράζει. Μόνο... γι' αυτό χάρηκα πολύ όταν έμαθα για σένα. Γι' αυτό θα ήθελα να γίνουμε φίλες. Γι' αυτό σ' αγαπώ πολύ. Πολύ ωραίο το παραμύθι σας, κύρια. Και κόντεψα να το πιστέψω. Ανούλα. Τι πρέπει να σας πω για να καταλάβετε ότι ποτέ δεν θα πάρετε τη θέση της μητέρας μου. Ανούλα, σε παρακαλώ, κοριτσάκι μου. Δεν είμαι κοριτσάκι σας. Μαμάκα μου, Μανούλα, βοηθήσε με. Ορκίζομαι, ποτέ δεν θα μπει αυτή στην καρδιά μου. Ποτέ. Μόνο εσύ και ο μπαμπάς. Τι θέλετε εσείς εδώ? Δεν έχετε καμιά θέση. Ανούλα, σε παρακαλώ, Ανούλα. Τα γονιά και της Μανούλας. Φύγετε. Καλά, Ανούλα, Δεν θα ξεχαστώ όλα. Θα σε παρακαλώ. θα φύγω. Πώς κάνεις έτσι, τι τρόπος είναι αυτός? Τι έγινε? Να της πεις να φύγει από εδώ. Σταμάτα, Αλκη, όχι. Με χτύπησες. Εσύ. Για χατήρι του. Εσύ. Τρέξε γρήγορα. Ζήτησε τη συγγνώμη. Βρες μια δικαιολογία. Ως πότε θα κρατήσει αυτό? Πρέπει κάποτε να της πούμε την αλήθεια. Ήλπιζα πως θα την κέρδιζα, χωρίς να χρειαστεί να μάθει την αλήθεια. Κι εγώ θα το ήθελα. Μα βλέπεις, πρέπει να μάθει την αλήθεια. Αγαπάει τη μητέρα της. Ωραία. Θα μάθει ποια είναι η μητέρα της. Όχι τώρα, Άλκη. Πήγαινε κοντά της. Πες της πως θέλω να της πω κάτι που θα τα δικαιολογεί όλα. Ας μου κάνει τη χάρη για τελευταία φορά. Πες της πως, αν δεν της αρέσει αυτό που θα της πω, θα φύγω για πάντα. Αλίκη. Είναι η τελευταία μου προσπάθεια, Άλκη. Δεν είναι δυνατό να κάνω εγώ δυστυχισμένο το παιδί μου. Γιατί το κάνω δυστυχισμένο. Από την ημέρα που ήρθα. Πήγαινε. Θα περιμένω εδώ. Πήγαινε. Με ζητήσατε, κυρία? Ναι, Ανούλα. Έχω κάτι να σου πω. Το σφάλμα είναι μόνο δικό μου. Σου φέρθηκα σαν να ήσουν πολύ μικρό παιδί. Ενώ εσύ είσαι αρκετά μεγάλη για να μπορείς να αντιμετωπίσεις μια αλήθεια. Όσο σκληρή κι αν είναι. Θα πρέπει να σου μιλήσω καθαρά από την πρώτη στιγμή κι εγώ και ο μπαμπάς σου. Ο μπαμπάς μου πάντα μιλάει καθαρά. Ναι. Υπήρξε όμως μια εποχή που αναγκάστηκε από τα πράγματα να σου κρύψει μια αλήθεια. Δεν το πιστεύω.
Ανούλα, προσπάθησε να μ' ακούσεις χωρίς μίσος. Αυτή τη στιγμή σου λέω την αλήθεια. Άκουσέ με, σε παρακαλώ. Πολύ καλά, σας ακούω. Ξέρω πως δεν έχεις καμιά φωτογραφία της μανούλας σου. Όταν έφυγε ο πατέρας σου για την Αμερική, έφυγε τόσο ξαφνικά που δεν πήρε τίποτα μαζί του. Μα θα ξέρεις πως ήταν. Θα σου έχουν πει. Ήταν πολύ όμορφη. Είχε ωραία ξανθά μαλλιά. Γλυκά γαλανά μάτια. Και ήταν λεπτή. Τόσο λεπτή που νόμιζα την πάρει ο αέρας. Έτσι μου λέγε ο μπαμπάς. Έπαιζε πιάνο και τραγουδούσε ωραία. Κάποτε τραγουδούσε και σε κέντρα. Και πήγαινε όλος ο κόσμος να την ακούσει. Μα όταν την παντρεύτηκε ο μπαμπάς, δεν την άφησε να ξανατραγουδήσει σε κέντρο. Ήθελε να τραγουδάει μόνο για εκείνον και για μένα. Μου λέγε ένα σωρό. Όταν ήμουν μικρή. Κι εγώ κοιμόμουν ήσυχη που την είχα δίπλα μου. Όμως εγώ δεν θυμάμαι τίποτα. Γιατί πέθανε κι ήμουν μικρή. Όχι, όχι αγάπη μου, δεν πέθανε η μανούλα σου. Δεν πέθανε μωρό μου. Τι είπατε? Ναι αγάπη μου, δεν πέθανε. Έγινε κάποια παρεξήγηση με τον πατέρα σου και χωρίσανε ενώ αγαπιόντουσαν τόσο. Ο πατέρας σου σε πήρε και φύγατε. Κι εγώ έψαχνα να σας βρω. Μα είσαστε τόσο μακριά και ζήσα μόνη τόσα χρόνια. Μέχρι που ξαναβρεθήκαμε και... Θέλετε να πείτε πώς? Ναι, Άννα, είμαι η μητέρα σου. Ήθελα να αποφύγω να στο πούμε όλα αυτά, γι' αυτό στο κρύψαμε στην αρχή. Ήλπιζα πώς... Όχι! Άννα... Όχι, είναι ένα βρωμερό ψέμα. Ποτέ ο πατέρας μου δεν θα έκανε κάτι τέτοιο. Ρώτησέ τον. Τον πείσατε κι αυτό να μου πει ψέματα. Σας συγχαίρομαι, τα ακούτε, σας συγχαίρομαι. Κι αν συνεχίσετε να μένετε εδώ θα φύγω εγώ. Τα ακούτε, θα φύγω εγώ. Καλά, Άννα. Ησύχασε, θα φύγω. Έχεις το λόγο μου. Μόνο, κάνε μου τη χάρη να καθίσω μέχρι την Παρασκευή που έχεις τα γενέθλιά σου στο πάρτι. Ύστερα θα φύγω. Για πάντα. Θέλεις? Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Προσπαθώ να τη χορτάσω με τα μάτια. Δεν θα την ξαναδώ πια. Μα, Λίκη, είναι εξωφρενικό αυτό. Δεν πρέπει να φύγεις. Δεν μπορεί ένα παιδί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν είναι ένα παιδί, είναι το παιδί μου. Και πρέπει να είναι ευτυχισμένο. Και αφού θα είναι ευτυχισμένο, μα φύγω, μπορώ να μην το κάνω. Μόνο η ευτυχία της έχει σημασία. Λίκη, σκέψου τον εαυτό σου. Σκέψου εμένα. Εσύ θα έχεις αυτό που έφτιαξες. Κι εγώ, αλήθεια, δεν ξέρω για ποιο λόγο με τιμωρεί έτσι ο Θεός. Κυρία, κύριε, ο κύριος Κώστας Ανέσης περιμένει όξο, θέλει να σας δει. Ο Κώστας. Ναι. Ο Κώστας. Εγώ του τηλεγράφησα. Κώστα, γεια σου. Θα ετοιμαστώ αμέσως. Γεια σου, Άλκη. Τι συνέβαινε? Θα σου εξηγήσω στον δρόμο. Πάω να πάρω τη βαλίτσα μου. Κώστα. Τι έγινε? Η μικρή δεν τη θέλει. Της τα είπαμε όλα, αλλά δεν πιστεύει τίποτα. Νομίζει πως θέλω να της επιβάλλω την αλήκη. Κώστα, βοήθησέ με. Θα τρελαθώ. Μπαμπά, έχεις επισκέψει. Ποιος είναι ο κύριος?
Κώστας Ανέστης, παλιός φίλος του μπαμπά σου. Χαίρομαι πολύ, κύριε Ανέστη. Πώς θα σας έχουμε δει τόσο καιρό? Όταν θα μεγαλώσετε λίγο μικρή μου δεσποινής, θα μάθετε ότι οι ανάγκες της ζωής χωρίζουν και τους πιο καλούς φίλους. Μπορώ να σας ευχηθώ και την γενέθλιά σας. Χρόνια πολλά και ευτυχισμένα. Ευχαριστώ. Τι κρίμα όμως, αργήσατε, το πάρτι τελείωσε και οι φίλοι μου φεύγουν. Μπαμπά, έλα να τους χαιρετήσεις. Ελάτε και εσείς, κύριε Κώστα. Ευχαριστώ πολύ. Πάει κι αυτό. Περάσαμε πολύ ωραία. Μπαμπά. Κάθισε. Κρίμα που δεν ήρθατε νωρίτερα, κύριε Κώστα. Μπορούμε όμως να σας περιποιηθούμε και τώρα. Δεν πειράζει, Χρυσό μου. Καλύτερα να καθίσεις να μιλήσουμε. Να γνωρίσω επιτέλους την κορούρα του Άκη. Ξέρεις, ο μπαμπάς σου είναι πολύ περήφανος για σένα. Κι εγώ για τον μπαμπά μου. Αλήθεια, κύριε Κώστα, γνωρίζετε πολλά χρόνια τον μπαμπά? Είμαστε μαζί φοιτητές και αχώριστοι. Μα όταν πήγατε στην Αμερική χαθήκαμε. Μα τότε θα γνωρίσατε και τη μαμά. Τη γνωρίσατε? Και βέβαια τη γνώρισα. Είμαι έτοιμη. Ανούλα, αντίο. Και εύχομαι να είσαι πάντα ευτυχισμένη. Ευχαριστώ, κυρία. Χαίρετε. Αλίκη. Λοιπόν, αλήθεια γνωρίσατε τη μαμά μου? Χαίρομαι που γνωρίζω κάποιον που την ήξερε. Μ' αρέσει να μιλώ για αυτήν. Μου φαίνεται σαν να τη βλέπω. Δεν έχουμε, ξέρετε, ούτε μια φωτογραφία. Κρίμα. Κι ήταν τόσο όμορφη κοπέλα. Γεια στάσου. Μου φαίνεται πως έχω εγώ μια. Ναι, από το γάμο τους. Αλήθεια? Θα μου τη φέρετε? Μα μου φαίνεται ότι πως την έχω στο πορτοφόλι μου. Λυπάμαι μόνο που τώρα θα πρέπει να φύγω. Θα ξανάρθω όμως γρήγορα να σας ξαναδώ. Ναι, θα σας περιμένουμε να έρθετε. Α, νάτι. Λίγο στραπατσαρισμένη βέβαια. Δεν πειράζει. Μα πέρασαν και τόσα χρόνια. Και τώρα, σε χαιρετώ. Και σου εύχομαι να τα χιλιάσεις. Ευχαριστώ και να ξανάρθετε. Ευχαριστώ και για τη φωτογραφία.